Πες μόνο ένα φίλο και θες. Τι θες? 4 κούπα. 4 κούπα, ό,τι πει το απελκάρι. Άκουες ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να πάω το 4 κούπα από εδώ στην αρχή πάνω του φίλου. Α, θα είναι γρήγορο. Το δες. Το νιώσα. Ένας πόντος για μένα. Πάμε πάλι. Περίπου στη μέση. Το δες. Ναι. Τι το δες, αυτό δεν έγινε τίποτα ακόμα. Θα σου πω εγώ πότε θα γίνει. 3, 2, 1. Σταματώ. Ξέρω, γι' αυτό το κάνω. Άλλη μία. Πάμε να καταλάβεις. Άλλη μέσα. Περίπου 20 φύλλα πάνω κάτω. Και όχι. Και το 10. Αλλάζει το 4. Εσύ άρεσες. Ωραίο ήταν. Θα το κάνουμε λίγο πιο δύσκολο. Βάλουμε ένα τσαλάκο μας στο φίλο σου. Έτσι, αν το βάλεις... Για δείξω λίγο καλά. Τώρα φαίνεται στη μέση, σωστά. Αυτό να το πάει πάνω. Και πετάει. Πιπ. Ο φίλος. Ξέρω τι σκέφτεσαι, ξέρω. Λες, έχω πάρα πολλά τεσσάρια. Όχι, σκέφτομαι θα κάνουμε τους βαθμούς. Σωστό και αυτό. Τι άλλο θα κάνουμε, κάτσε να κάνουμε κάτι άλλο. Πάτα πόλους.